Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Σήμερα δεν είμαστε εδώ για να σας δώσουμε ακόμα μία συνταγή για ψήσιμο ή ακόμα μία αφορμή για να μαζέψετε την παρέα σας, ας πούμε. Σήμερα είμαστε εδώ για να σας πούμε χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά και από μένα. Και θα ήθελα να σας περάσουμε το μήνυμα πως μιας και η μέρα αυτή είναι η μέρα αγάπης, δείξτε την έμπρακτα. Μην αφήνετε μόνους γονείς και γερόντους. Αυτές τις μέρες θα αισθάνονται πιο μόνοι. Άλλωστε αυτή είναι και η φιλοσοφία του ψησίματος. Έτσι ακριβώς, καλοί μας φίλοι. Αυτή είναι η φιλοσοφία του ψησίματος. Όσο για τις αφορμές για το ψήσιμο, πάρα πολλές. Στο παραπάνω link θα βρείτε γουρνοπούλα στη σούβλα, από το σούβλισμα, το πώς θα ανάψετε τη φωτιά, μέχρι το τελικό ψήσιμο. Όπως επίσης και στο παραπάνω link θα δείτε γαλοπούλα στη σούβλα, πώς τη δένουμε, πώς μπαίνουν τα δίχαλα, πώς ψήνεται και τι χρόνος χρειάζεται. Επίσης θα δείτε ρολό γαλοπούλα, ξεκοκαλισμένη γαλοπούλα με γέμιση σε ρολό, ένα πρωτότυπο ψήσιμο για την παρέα σας. Όπως επίσης θα δείτε και ένα παραδοσιακό καρδιτσότικο λουκάνικο με πράσο. Και τέλος έχετε να επιλέξετε ανάμεσα σε πάρα πολλά κοντοσούβλια, μικρά, μεγάλα, με μαρινάδες περίτεχνες, καυτερά, πικάντικα, ήπια, γευστικά, όρεξη να έχετε και καλή παρέα. Καλή παρέα, η όρεξη υπάρχει. Σε εμάς πάντα ναι. Και καλή παρέα έχουμε. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, σας χαιρετούμε και θα τα ξαναπούμε στις 14 Ιανουαρίου με καινούργια βίντεο. Θα βάλουμε και άλλα θέματα σιγά σιγά στα γυρίσματα που θα είναι πιο τεχνικά πέρα από συνταγές κλπ. Και θα τα πούμε λοιπόν τότε στις 14 Ιανουαρίου. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και καλά ψησίματα ευχόμαστε σε όλους. Γεια σας και από μένα, καλά ψησίματα και να περνάτε όμορφα με καλή παρέα.